Εγώ χαιρετίζω τη σημερινή ημερίδα. Είναι σημαντικό προκειμένου να ακουστούν όλες αυτές τις επιστημονικές τεκμηριωμένες απόψεις σε ό,τι έχει σχέση με το θέμα της σημερινής ημερίδας, μεταφορές και τουρισμός. Πιστεύω ότι είναι αλληλένδετα το θέμα αυτό και θα πρέπει, όπως είπε και ο κύριος Γιαννής, να το δούμε σε τοπικό επίπεδο, είτε από τη μεριά της περιφέρειας, είτε από τη μεριά του Δήμου, στοχεύοντας στο πώς θα κινηθούμε προκειμένου να μειώσουμε τα τροχαία συμβάντα στην πόλη μας και κατ' επέκταση στην περιφέρειά μας. Όπως αναφέρθηκαν από τους εισηγητές της σημερινής ημερίδας, την πρόκληση ενός τροχαίου συμβάντος σε μεγαλύτερο ποσοστό την έχει ο άνθρωπος οδηγός. Δηλαδή, μιλούμε για ένα ποσοστό 93% συμμετοχή του ανθρώπινου παράγοντα στην πρόκληση ενός τροχαίου συμβάντος με τις γνωστές συνέπειες θανάτου ή μιας βαριάς αναπηρίας, και ο δρόμος και το όχημα έχει ένα υπόλοιπο 7%. Επομένως, εγώ παίρνω ως δεδομένο αυτό που έχω δεσμευτεί και σε προσωπικό επίπεδο και το έχω εμπεδώσει, ότι η πολιτεία οφείλει να παρέχει ένα ασφαλές οδικό δίκτυο. Ο χρήστης του οδικού δικτύου θα πρέπει να τηρεί τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας προκειμένου να είναι υπεύθυνος τόσο για τον εαυτό του όσο και κατ' επέκταση και για τους άλλους χρήστες του οδικού δικτύου. Όπως αναφέρθηκα και πριν, η ΕΦΘΙΤΑ συνεχίζει τις δράσεις της προκειμένου να ευαισθητοποιήσει και να βοηθήσει στο να αλλάξει οδική συμπεριφορά ένας χρήστης του οδικού δικτύου. Αλλά αυτό όμως συνεπάγεται με την συνεργασία και άλλων φορέων, όπως είπα. Και όπως είναι τεκμηριωμένη η άποψη ότι δεν μπορείς να αλλάξεις οδική συμπεριφορά σε ένα χρήστη που συνεχίζει να είναι παραβατικός χωρίς την παρουσία της αστυνόμευσης. Όλες οι έρευνες που έχουν γίνει στην Ευρώπη, και μιλώ και ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας Θυμάτων Τροχιών, δεν μπορείς να έχεις αποτελέσματα όταν είναι εμφανής η έλλειψη της αστυνόμευσης. Ως εκ τούτου λοιπόν ο παραβάτης συνεχίζει να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο που θεωρεί ότι είναι σωστός, χωρίς να έχει βάλει στο μυαλό του ότι μπορεί κάποια στιγμή να είναι το επόμενο θύμα αυτής της οδικής του συμπεριφοράς. Εμείς λοιπόν και ως ΦΕΒΡ, αλλά και μία δράση που είναι ενταγμένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας από τις 16 έως 22 Σεπτεμβρίου, και ο στόχος της δικής μας ομοσπονδίας της ΦΕΒΡ είναι 0 by 30, δηλαδή 0 τροχαία, 0 θάνατοι μέχρι το 2030. Ζούμε γι' αυτό, να μην έχουμε άλλους θανάτους στο δρόμο. Και επιπλέον να σας πω ότι στις 26 Σεπτεμβρίου είναι η Ευρωπαϊκή Μέρα χωρίς ένα θάνατο στο δρόμο, που διοργανώνει η αντίστοιχη Ευρωπαϊκή Τροχέα, η ΤΙΣΠΟΛ, και σε αυτήν συμμετέχουμε, και εκεί θα είμαστε πάλι στο δρόμο σε συνεργασία με την Τροχέα προκειμένου να βοηθήσουμε. Επίσης, με το που ανοίγουν τα σχολεία, θα μοιράσουμε έντυπο μαζί με την Τροχέα, θα ενημερώσουμε, και στη συνάντηση που θα έχουμε τον αστυνομικό διευθυντή θα ζητήσουμε, όχι με έναν τρόπο τιμωρητικό, αλλά με μία βοήθεια στο να εμπεδώσουμε ότι η παρουσία της αστυνομίας, της Τροχέας, βοηθάει στο να μειώσουμε τα τροχαία. Αναφέρθηκε προηγουμένως και ο κύριος Γιαννής για το θέμα της χρήσης του κράνους. Στην έρευνα που κατατέθηκε από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Μεταφορών και Ασφάλειας, η Ελλάδα είναι πρώτη σε ό,τι έχει σχέση με τους δικυκλιστές. Και γιατί δεν φορούν το κράνος και ως εκ τούτου εκτίθενται. Έχουμε ένα αυξημένο ποσοστό σε σχέση με παλαιότερα χρόνια της χρήσης. Οι πίσω όμως συνεπιβάτες δεν φορούν το κράνος, και σε μια σύγκρουση αυτός που θα φύγει πρώτος θα είναι ο πίσω επιβάτης. Άρα είναι πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζουμε. Και τίθεται και ένα άλλο θέμα, δεν ξέρω αν στις σχολές οδήγησης, προκειμένου να αποκτήσουμε αυτό το δίπλωμα οδήγησης, γίνεται και ενημέρωση
για τα ωφέλη του κράνους, για τα ωφέλη του να μην οδηγούμε υπό την επίρρεια. Είναι πολλά που πρέπει να γίνουν στη χώρα μας και πρέπει να γίνουν συντονισμένα. Και αυτό θα είναι και η επόμενη απέτησή μας εντός αγωγικών σε μια συνάντηση που προσδοκούμε και με τον Υπουργό Μεταφορών και έχουμε βάλει και στόχο και τον Πρωθυπουργό, γιατί η οδική ασφάλεια για να έχει αποτέλεσμα, δηλαδή μείωση των τροχαίων θανάτων στη χώρα μας, θα πρέπει να είναι θέμα κορυφής και θα πρέπει να είναι θέμα που θα πρέπει σταδιακά να το δούμε σοβαρά και για το οικονομικό κοινωνικό κόστος, για τα δις που αναφέρθηκαν και είναι γνωστό σε όλους ότι για να έχουμε μείωση των τροχαίων θανάτων στην χώρα μας και να έχουμε αυτή τη θέση, στην τελευταία θέση μεταξύ των 28 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πρέπει να υπάρχει ηγετικό επιτελείο και θα πρέπει να είναι υπό την αιγίδα του Πρωθυπουργού.